Καλημέρα σας. Εδώ θα γίνει αναπαράσταση. Είμαστε στη σπηλιά του Κατσαντώνη. Όχι πάνω. Εντάξει, λίγο να τραβάω θέλω εγώ. Ναι, ναι. Πάρουμε πάνω να κάνουμε στις δουλειές. Καθόλου το ψάρι μου δεν το πάρεις. Δεν ξέρω. Άμυνος κανένας ήρθε. Το κίνημα αυτό εκκοινωνούσε κινδύνους. Για να φτάσει αυτά έπρεπε να περάσει από μέρη τα σχέδια του Αλή Πασά και διάβαιναν τακτικά και ήταν εύκολο να αναγνωριστεί. Επειδή η ζωή του όμως κρεμόταν από μια κλωστή, αποφάσισε να κάνει το μακρινό και επικίνδυνο ταξίδι. Οι προτείνες των γιατρών εκεί αναστήλωσαν το ηθικό και τις δυνάμεις του, αλλά δεν το κρατούσε όμως ο Κατσαντώνης. Θέλησε να γυρίσει στην άκρα, να ξαναπιάσει πράγματα. Όλοι του λέγανε ότι δεν είχε γίνει τελείως καλά. Ο οργανισμός του δεν θα έτυχε σε νέες ταλαιπωρίες. Ο Κατσαντώνης δεν άκουσε κανέναν και τίποτα. Τι χάλευες, Αντώνη μου, ψηλά στο Καρπενήσι, δεν σ' όλεγε ο Πόσαρης, ο Φώτος ο Τζαβέλας. Αντώνη, κάτσε στη φραγιά, να γίνεις καπετάνιος. Και εσύ σ' αποπεινώσουνα, και εσύ σ' απολογιώσουν. Εγώ δεν μένω στη φραγιά, μέσα στα νησιά δεν μένω. Τι το μαθαίνει Αλή Πασάς με τους Αλβανιτάδες και λέει Αντώνης φράγεψε και γράφηκε Σουλτάνος. Ξαναγυρίζει στα αγαπημένα του πολλά, αλλά η κατάσταση του δεν θα καλυτερεύει όπως περίμενε επιδεινώθηκε. Ο Μεξικάνος πολεμιστής από την άλλη αρρώστια των Ευρωπαίων. Αντιλαμβάνεται καλά την κατάστασή του και αποστήρεται με τον αδερφό του Γιώργο Θρασιώτη. Είναι παλικάρια, να σπίτι τον αδερφό. Για ένα μικρό χρονικό διάστημα, δίνει του Αϊφιάκη στο Παλαιοκάτω. Επειδή όμως ήταν εύκολο να τον εντοπίσουν οι Τούρκοι, αποφάσισε να κατασταθεί σε μια σπηλιά. Σε μια φτερά κόκκινη και απρόσιτη περιοχή, ένα μέρος που προσφέρεται μόνο για τα κρίμια, που δεν τη γνώριζαν οι στενοί φίλοι του. Με την καταραμένη αρρώστια να τον λιώνει, ο Κατσαντώνης βιώνει τις χειρότερες ώρες της ζωής του. Τότε που είχε την παλαιανή αναγνώριση. Πεδίο της μάχης και της τιμής, αυτός, ο αετός των χρονών, έφυγε καθυλωμένος και αντιπόρος στη σπηλιά. Ως μόνο φάρμακο του μόνο αέρα του. Τα τρόφιμα που του κουβαλούσαν απολύτως σύμφιστη και το κρύο νερό που του πήρε ο αδερφός του Γιώργος Χασιουπούτης. Αλή Πασάς, μαθαίνοντας την αρρώστια και την παραμονή του εκεί, στέλνει τον άγο του Μουνάρη με απόσπασμα να τον συλλάβει. Η διαταγή του ήταν να συλληφθεί ζωντανή ο Κατσαντώνης ο Χασιώτης. Εκεί, στη σπηλιά, στο τετράκι, στη σπηλιά του Κατσαντώνη, ανακάλυψε τη συνένα του το θηλυκό κλέφτη, ύστερα που πρόδωσαν για πάντα. Εσείς
όπου το είδατε ψηλά στα κορφοβούνια, στα βραϊτή και πέρδικες, σε φτέρια και λιδόνια. Ελάτε να το στήσετε τραγούδι πυρολόι. Το Κατσαντώνη πιάσανε, κλάψτε δουλειά μου, κλάψτε. Καθώς το συνήθιζε, ο Κατσαντώνης ξύπνησε με τον πρώτο χάραμα. Ο αδερφός του του εξιστορεί ανήσυχο στο όνειρο που είδε. Απόψε είδα στον ύπνο μου, είδα στο ίνορό μου, θυλό ποτάμι πέραγα, θυλό κατεβασμένο. Ούτε και πέρα πέρασα, ούτε και δόθε βγήκα. Πέφτει το βεσάκι μου, η φούντα από το σπαθί μου. Βλέπω τους κάμπους κόκκινους και τα υγουνά γαλάζια. Βλέπω δυο λάφια κόβουσκαν σε μια παλιό καψάλα. Σίγα το, Αντώνη μου, σίγα το. Τούτο το ίνορό μου. Γιώργο μου, το κόκκινο είναι αίματα και τα γαλάζια βόλια. Τα δυο τα λάφια είμαστε εμείς, παλιοκαψάλα οι Τούρκοι. Ο Χασιώτης ξεκινά για την πηγή να φέρει νερό για τον άρρωστο αδερφό του, όπως έκανε κάθε πρωί. Τα υπόλοιπα παλικάρια φύλαγαν καραούλι πίσω στη σπηλιά. Καταλαβαίνει ότι η Τουρκιά τους είχε ζώσει από παντού. Βρήκε τα μπούρια τουρκικά, τη βρύση χαλασμένη. Προσποιούμενος ότι δεν είχε αντιληφθεί τίποτα, γύρισε όσο πιο γρήγορα μπορούσε, χωρίς να δείξει ταραχή. Γεια σήκου, Κατσαντώνη μου, γεια σήκου, καπετάνιο. Γιατί η Τουρκιά μας πλάκωσε, μας έχουν προδομένους. Κόψε με, Γιώργο, κόψε με και φεύγα να γλιτώσεις. Τα δε σε κόβω, Γιώργη μου, γλυκέ μου καπετάνιε. Αντάμα θα πεθάνουμε, αντάμα θα καθούμε. Έσκησαν τη γαλήνη του τόπου. Ούρλιαζαν όμοια με άγρια θηρία, αλλά δεν τολμούσαν να πλησιάσουν κοντά. Είχαν τόσα τραβήξει που έτρεμαν ακόμα και τον ίσιο του Κατσαντώνη.
Άρης. Ο Χασιώτης σηκώνει στους ώμους του τον άρρωστο αδερφό. Μπροστά μπαίνουν τα άλλα παλικάρια που ήταν μαζί τους. Οι Τουρκαλβανοί δεν πυροβολούν, γιατί ο Μουρκουτάλης περίμενε να παραδοθούν. Βλέποντας όμως ότι οι Κατσαντονέοι δεν είχαν τέτοιο σκοπό, διατάζει γενική επίθεση. Πολεμώντας τα λιωτάρια, έπεσαν ηρωικά το ένα μετά το άλλο, ξοδεύοντας και το τελευταίο τους βόλι. Πολλά του φέγγια πέφτουνε μέσα στο μοναστηράκι. Μήνα σε γάμο πέφτουνε, μήνα σε πανηγύρι. Ούτε σε γάμο πέφτουνε, ούτε σε πανηγύρι. Κατσαντονέοι πολεμάν με τους μοβουταρέους. Πολέμα Γιώργη δυνατά, πολέμα τριωμένα. Μήπως ακούσουν τα παιδιά, μήπως ακούς ο Κώστας, να πάνε να το πιάσουνε στη Ράχη στην Κατάρα.
Τρία πουλάκια κάθονται ψηλά στο Καρπενήσι. Βιολογούσαν και έλεγαν, βιολογάν και λένε, πώς το έπαθες, πώς σου γίνηκε τούτο το καλοκαίρι να σε πιάσουν ζωντανό στο μαύρο το λιμέρι, να σε έχει πιάσει ζωντανό αυτός ο Μουρκουτάρης. Έχουν τη σκούρα στα βουνά και στέκουν παραμένα. Έχουν μεγάλη κορυφή στα σύννεφα κρυμμένη. Μην τάχα ώρες και βροχές, σεισμοί και στροπελέκια. Τα παραδέρουν άσκοπα και τάβο το χτυπάνε. Αρματολός ο ξακουστός, λιοντάρι των αγράφων, στο όνομά του τρέμει γη, όπου την επαθούσε όταν περνούσε τα βουνά. Σκούζουν αητοί στα σύννεφα, στα έλατα τα ειδόνια, δέντρα, βουνά και σύγνεφα, λουλούδια και γεράκια. Τρέμουν, σπαράζουν στο όνομα
του κλέφτη Κασιαντώνη. Έχετε για ψηλά βουνά και δροσερές βρυσούλ κι εσείς τσουμέρκα κι άγραφα, παλικαριών ημέρια, αρρωστημένο μήβρανε, σαρμάτωτο στο στρώμα, σαν το μωρό στη κούνια του, στα σπάργανα δεμένο. Στάτε τα λογά εγώ να σας να χαιρετήσω πως Το αίμα του Κατσαντώνη πότισε το γλυκό παιδί της Λευτεριάς που δεν άρχισε να έρθει. Και ο ήρωας έγινε σύμβολο εθνικής ανάστασης, άσμη φλόγα ελληνοσύνης, αθάνατο κούτα κόσμου, τραγούδι κλέφτικου, αγραφότικου, τραγούδι ταρακτσάνικου. Από εκεί! Μην κάνετε έρχομαι από εκεί!